και εμάς ευκαιρία να τα απολαύσουμε αυτό live, γιατί όπως είπαμε στη Θεσσαλονίκη δεν είχαμε τη δυνατότητα. Και αυτό εκεί που κάνει τώρα, να ξέρεις, για ένα κοινό θνητό, αν κάποιος μπει μέσα μαζί του, είναι το πιο τρελό. Όταν βρεθείς στο απόγειο, απάνω, ψηλά και ξαφνικά νιώθεις ότι έχει σβήσει ο κινητήρας και αρχίζει και βουτάει. Μετά μπαίνει βαρύτητα στο παιχνίδι. Εκεί ώστε να καταλάβεις τι γίνεται, ώστε να πιστοποιήσεις ότι έχει 2-0 το χρόνο, αλλά αυτό το οποίο έγινε για παράδειγμα πριν από 20 μήνες εδώ στην Αθήνα, στην Θεσσαλονίκη, εδώ στην Ελλάδα, είναι ένας οδηγός για το τι θα κάνουν στα επόμενα showruns. Αλλά και τότε δεν περιμέναμε, δεν πιστεύαμε ότι θα ήταν τόσο κοντά το δεύτερο μέρος. Εκείνη συνδικήσαμε την άλλη πλευρά τώρα. Όταν το κίνητα το ρέτα είναι... Εντυπωσιακότατο. Είναι ο χαιρετισμός του. Περνάει να μας χαιρετήσει. Γιατί μετά δεν θα πηγαίνει έτσι. Να είστε σίγουροι θα κάνει τρελά πράγματα. Χειροκροτήστε και ας μην ακούει, δεν πειράζει. Η ενέργεια την αισθανόμαστε, δεν χρειάζεται να ακούμε το χειροκρότημα. Μπράβο, μπράβο ρε παιδιά, τώρα σας ακούω και εγώ. Φαντάζεσαι. Ο χαιρετισμός του στα πλήθη, ο Νεοζηλανδός. Ξεκίνησε το motocross. Είναι όλες τις ηλικίες το motocross. Εδώ δεν μπορεί να
Με το θηριώδες Humble, όπως είναι το παρατσούκι του Mazda. Να έχει το βοηθό του στηρίζει σε μια ντάμα, το βαγγέλι, και να πηγαίνουν μαζί σε αυτό το χώρο. Γρήγορο ξέρω, και να κάνουμε ακόμα και αυτές τις βούρες που κάθε τώρα μαγμάει. Είναι τόσο σχολές με αυτή την κοπήτα, κάθε ένα που βλέπεις είναι πιο σημαντικό. Έτσι είναι και πιο εντυπωσιακό, πιο δύσκολο. Βέβαια αυτό είναι ότι πιο κοντά. Όσοι ξέρει το ελληνικό κοινό, γιατί το γνωρίζει από τον Ράλι Ακρόπολης, είναι ένας οδηγός ο οποίος ήρθε πέρυσι στα ελληνικά κόμματα μας έλεγε ότι ήταν εξαντλητικό το να μάθει στα ελληνικά κόμματα τις ειδικές διαδρομές. Εδώ είναι μάχη και έτσι αν το απολαύσει ή αν τον απολαύσει. Είναι όμως ο πρώτος Ολλανδός οδηγός. Δεν είναι τυχαίος λοιπόν ο Τζος. Δεν πρέπει να νιώσει. Πώς το περιγράψει αν δεν νιώσει. Εντάξει, παράπλευρες απώλειες είναι. Όσοι φίλοι μας πηγαίνουν στο Ράλι Ακρόπολης όλα αυτά τα χρόνια ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι είναι κομμάτι κι αυτό. Η σκόνη εκεί που εδώ δεν έχει σκόνη, οι πέτρες που φεύγουν στο βουνό, όλα αυτά πρώτο σκόνη είναι. Μη με κοιτάς έτσι. Τζος Μακέλιν, ο οποίος φέτος είναι ένας από τους δύο εργοστασιακούς οδηγούς της ιστορικής ομάδας που λαμβάνουν μέρος στο παγκόσμιο πρωτάθλημα ράλι. Μηχανικά. Εκκίνηση δικής από την άλλη πλευρά τώρα. Αυτά τα αυτοκίνητα τώρα είναι εντυπωσιακή. Φυσικά η καταισθητικότητα, φυσικά η επιτάχυνση. Το Red Bull όραμα είναι ένα κομμάτι της περιοδίας που κάνει η heritage team της Red Bull ανά τον πλανήτη, σε κάθε γωνιά του πλανήτη, γύρω στα 20 με 22 event το χρόνο, αλλά αυτό το οποίο έγινε για παράδειγμα πριν από 20 μήνες εδώ στην Αθήνα, στην Θεσσαλονίκη, εδώ στην Ελλάδα, είναι ένα σωστά για το τι θα κάνουν στα επόμενα show runs. Αλλά και τότε δεν περιμέναμε, δεν πιστεύαμε ότι θα ήταν τόσο κοντά το δεύτερο μέρος. Το δεύτερο... Μία φόρμουλα είναι ένα μονοθέσιο της κορονίδας στο μηχανοκίνητο αθλητικό. Όταν ο μακροβιότερος οδηγός της Red Bull, ειδικά στα σώνα, ξέρει πάρα πολύ πώς να προσφέρει άφθονο θέαμα για το κοινό.
προσφέρουν και φυσικά να τραβάτε βίντεο, να βγάζετε φωτογραφίες, να ανεβάζετε όλη αυτή την εμπειρία στα social media. Είναι σπάνιο. Και στην τροχή είναι εδώ, κάνει την επίδειξή του. Όπως κάνουμε να δείτε, έχει ξεκινήσει με αεροφωτογραφίες. Το μόνο στο στρατό να πετάξει. Κάνει μόνο 7 ώρες να πετάει. Αυτό είναι που λέμε έβαλε φωτιά στην πίστα. Δύο κινητήρες και το πρώτο που μπορούσε να κάνει ακροβατικά σαν αυτά τα οποία απολαμβάνουμε. Έχει δύο κινητήρες Allison με ισχύ 415 ύπων έκαστος. Και φυσικά, μιας και κοιτάμε ψηλά, έρχεται και το αεροπλάνο της Red Bull, το οποίο δεν έχουμε μέχρι στιγμής απολαύσει, αλλά θα είναι αμέσως μετά. Βλέπετε εδώ τι κάνει. Θες να μπεις του χρόνου? Όχι, όχι, πες το κάνω. Έλα του χρόνου. Δεν πειράζει, θα πάμε τα Το ελικόπτερο είναι ασφαλές, είναι ωραίο. Άμα σε βάλει εκεί μέσα και κάνει έτσι. Παγκόσμιος πρωταθλητής freestyle το 2015 σε ό,τι έχει να κάνει με το πρωτάθλημα ελικοπτέρων, ακροβατικών ελικοπτέρων, ο Siegfried Blackis Vats. Είναι ένας πραγματικός θρύλος στον τομέα του και όπως χαρακτηριστικά είχαν πει οι κριτές σε εκείνο το παγκόσμιο πρωτάθλημα, οι μανούβρες τις οποίες είχε επιχειρήσει έδειχναν να ψηφούν τους νόμους και έχει να κάνει με αυτά τα αναγκαστικά pit stop, γιατί με τον τρόπο που χορεύει εδώ, με τον τρόπο με τον οποίο οργώνει την αγωνιστική διαδρομή και αφήνει ανεξίτηλα σχεδόν τα σημάδια του εδώ, αναγκαστικά πρέπει να πάει για το pit stop μετά. Νομίζω ότι έτσι λίγο όσο το χρονομέτρησαν είναι έτοιμος, έχει ξεκινήσει. Και δεν είναι χρονομέτρηση ακόμα περισσότερο μετά, μέσα έχει αλλάξει και τα αλλάξει για το Άκους. Και εδώ είναι κάτι το οποίο έχουμε παραπάνω σε αυτό το Red Bull Soran, το πλάτος της πίστας που επιτρέπει και στα drift cars να κάνουν pirouettes. Στροφούλια, τόνα. Ωστόσο δεν οδηγούσε αυτό το θηριώδες αυτοκίνητο της M-Sport. Ήταν ένατος γενικής. Την ίδια ώρα, παιδιά, το βλέμμα πρέπει να στη γη, ψηλά βλέπουμε τον Ντάριο Κώστα, ο οποίος έχει αρχίσει το δικό του σοου με το H540, ένα από τα καλύτερα αεροσκάφη για ακροβατικές πίστες. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό, είναι ένας κορυφαίος πιλότος. Η δυνατότητα να αντέξει ακόμα τις συγκεκριμένες 12 θετικών ή 12 αρνητικών G. Εκεί ήταν και το όριο του Red Bull Race A-Race, γιατί αυτό το οποίο πρέπει να σου πω ότι παράλληλα με τη Φόρμουλα 1 και μερικά χρόνια έχει ματίσει τη Φόρμουλα 1 των εταίρων. Το παρακολουθείς και νομίζεις ότι δεν είναι κάποιος άνθρωπος εκεί μέσα, ότι είναι κάποιος από κάτω που το χειρίζεται κάποιος. Δεν είναι τηλεκατευθυνόμενο. Αλλά όχι, δεν είναι. Μας δίνεται και εμάς ευκαιρία να το απολαύσουμε από το live, γιατί όπως είπαμε στη Θεσσαλονίκη δεν είχαμε τη δυνατότητα. Και αυτό εκεί που κάνει τώρα, να ξέρεις, για ένα κοινό θνητό, αν κάποιος μπει μέσα μαζί του, είναι το πιο τρελό. Όταν βρεθείς
στο απόγειο, απάνω, ψηλά και ξαφνικά νιώθεις ότι έχει σβήσει ο κινητήρας και αρχίζει και βουτάει. Μετά μπαίνει βαρύτητα στο παιχνίδι. Εκεί ώστε να καταλάβεις τι γίνεται, ώστε να πιστοποιήσεις ότι έγινε στο ειδικά σώμα, δεν μπορεί να τα παίξει. Παρόλο που το δύο φορές μου λες. Η πρώτη φορά ήταν πιο απλή, ήταν σε μεγάλο υψόμετρο, ήταν πιο ήπια. Η δεύτερη φορά ήταν με έναν αντίπαλό του στο Red Bull Race που είχε γίνει στη... Για να εξελιχθεί αυτή η μοτοσυκλέτα, η Άξι 16 και να φτάσει στη σημεία να κατακτήσει 2 νίκες τη χρονιά την οποία αγωνιζόταν το MotoGP. Είναι κάτι πολύ όμορφο. Θα σου πω τι πρώτο κοιτάω. Μου αρέσει που βλέπω οικογένειες, που βλέπω μικρά παιδιά και κάνουν την πρώτη γνωριμία τόσο κινητό αθλητισμό και βλέπουν ότι μπορείς να οδηγήσεις τα όρια, αλλά μέσα σε μια ασφαλή πιστά, όταν παίρνονται μέτρα και ότι οτιδήποτε και να συμβεί. Και ξανά να βγαίνει στην αγωνιστική διαδρομή, δεν είναι όμως ο μόνος. Βλέπουμε και το BO105 να πετάει και αυτούς τους εθέρες. Με τα έντοξου, με όλα τα τρίκ που γίνει το μικρόφωνο του Μόχαλη. Την ίδια πίτσα, Φόρμουλα 1, MotoGP, Drift, WRC και το χρωματικό ελικόπτερο στην Ελλάδα. Ταυτόχρονα όλοι μπροστά μας
great. Thank you very much. Such an amazing crowd out there. I hope you liked it all. When you're in the crowd, it's like no sick horse, but the freestyle with Patrick and Danny and all the boys. Oh man, it's so fun, the entertainment. You guys, Greece, I'm coming back. Μαζί με φυσικά έχω και τον άλλο. Και περιμένουμε τα επόμενα. Στον Ράδιο Κώστα, στον Δημήτρη Κολιάκο που δυστυχώς δεν είναι να πάει. Τον Σίγφριντ Λάκη Σουάρες και σε όλους εσάς